Εδώ τελείωσε η έκτακτη επιθεώρηση των μαθητών μας. Έμεινε ένας δράκος που δεν έχει εξολογηθεί. Ο Τζέι Κλάνγκ, ο Αμερικάνικος δράκος. Με εκπλήσει που αυτό το αγόρι είναι ακόμα μέλος της κοινωνίας μας. Προκαλεί όλο φασαρίες. Είμαι σίγουρος πως το παιδί θα περάσει την επιθεώρηση με επιτυχία. Αναμφίβολα θα πρέπει να προπονείται τώρα. Έτοιμοι! Ποιος είμαι? Ο δράκος! Ακριβώς! Είμαι ο Τζέικ, είναι αλήθεια. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό, ναι. Φύσε επιτέλους! Ναι, δαχτυλίδι της φωτιάς! Πλήρανε! Ποτέ δεν το πετυχαίνει αυτό. 2 ντουζίνες μπισκότα. Τι γίνεται? Το δαχτυλίδι της φωτιάς, παππού. Δεν φοβήθηκα καθόλου. Τζέικ, πρέπει να αντιμετωπίσεις την εκπαίδευσή σου πιο σοβαρά. Έλα, παππού. Λίγη διασκέδαση δεν βλάπτει. Δεν βλάπτει, αλλά δεν είναι όλες οι ώρες ίδιες. Πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Δεν είμαι καλός. Δεν είμαι φοβερός. Έτοιμος, παππού? Τζέικ, κλείδωσε το μαγαζί. Εγώ και η Χάλη είπαμε βόλτα. Όχι μια απλή βόλτα, παππού. Πάμε τώρα, θα σου εξηγήσω μετά. Πρέπει να υπάρχει ισορροπία. Πω, αυτός ο παππούς τα χάνει. Έχω ισορροπία. Ένας δράκος! Θεέ μου! Γλυκός, καλός, τόσο δυνατός. Αυτός, γοργός, είναι ο εκλέκτος. Γελαστός και φαντός. Αμερικάνικος δράκος. Και πολεμάει τους εχθρούς με τη δύναμη του. Αυτόκαν του και την ουρά το δυνατό κορμί του. Ο πιο γλυκάτος Αμερικάνος δράκος. Αμερικάνος δράκος. Αμερικάνικος δράκος. Είναι ο παππούς του, ο δάσκαλος του. Κανένας δεν θα ήθελε να ήταν εχθρός του. Αμερικάνος δράκος. Και κανείς δεν μπορεί να του μάθει στα τρίτ. Θα το πιάσει με μιας και θα παραδοθεί κακός. Γεια στη δουλειά σου. Αμερικάνικος δράκος, η μέρα των ευχαριστειών. Ούτε βρήκες αυτό το απίθανο κουστούμι. Όχι, σε πιο αληθοφανής δράκος της Νέας Υόρκης. Αν μπορούσα να συλλάβω κάποιον για την πιο καταπληκτική στολή, αυτός θα ήσουν εσύ. Χρόνια πολλά! Ναι, ακριβώς. Η μέρα των ευχαριστειών. Σίγα που αυτός μοιάζει με δράκο. Είναι τόσο ψεύτικος και στα αλήθεια πιστεύεις ότι ένας πραγματικός δράκος μιλάει έτσι. Τότε πίστεψε αυτό. Απίστευτο. Πολύ καλό. Οι διακοπές γίνονται όλο και πιο ενδιαφέρουσες. Πάρτι, αποκλείεται. Με ακούς, θα το μετανιώσεις. Ο γέρος δεν με συγχώρεσε ποτέ μετά το τελευταίο πάρτι που έκανα. Λοιπόν, πώς ήταν το ταξίδι σας? Με είχαν κλείσει σε σχολή για εκπαίδευση γι' αυτό. Δεν το ξεπέρασα ποτέ. Κατάλαβες? Σοβαρά τώρα. Το πάρτι αυτό αποκλείεται. Έλα αφού ήμουν με τη μορφή του δράκου στο δρόμο και όλοι νόμιζαν πως ήταν ένα κουστούμι. Είναι η ευκαιρία μας να κάνουμε το καλύτερο πάρτι και ο παππούς δεν θα το μάθει ποτέ. Κατάλαβες? Αν δεν ακούσει αυτό το καταπληκτικό ηχοσύστημα είμαστε μέσα. Α, ναι! Καλά, παιδιά, θα το κάψουμε εδώ! Κοίτα αφού θα τους καλέσουμε όλους. Όχι μόνο τα παιδιά από το σχολείο, αλλά και νεράιδες, ξωτικά, καλικάντζαρος, υλικά σκυλάκια. Σπατ, ζωγράφησες τις προσκλήσεις. Τρίτσι, τελείωνε με το ηχοσύστημα. Εγώ θα παραγγείλω γλυκό. Είναι κανείς αλλεργικός στα ζαχαρωτά? Ωραία. Και κάτι ακόμη. Είπαμε θα καλέσουμε και σκυλάκια. Ποιος είναι έτοιμος για πάρτι? Πιστεύω ότι ο μικρός έδειξε ότι έχει πολλές δυνατότητες στο νησί του δράκου. Ικανότητες, γενναιότητα, ανιδιοτέλεια. Και ανταρσία, εγώ προσωπικά θα εκπλαγώ αν ανακαλύψουμε απόψε κάτι διαφορετικό. Έφτασε η ώρα, Φέννη. Όχι ακόμα, κορίτσι μου. Υπομονή. Σύντομα θα γίνουν όλα όπως πρέπει. Λένε πως την ημέρα των ευχαριστειών συμβαίνουν πολλά. Η διακόσμηση, τα στοιχειωμένα σπίτια, στολές. Η αλήθεια είναι πως των ευχαριστειών το πάνω είναι τα γλυκά. Η φιλανθρωπία, τα φαναράκια, η αγάπη και τα μήλα αντί για χρήματα δεν είναι αυτά που μετρούν. Τίποτα από όλα αυτά. Αλλά ένα μήλο την Τα μήλα είναι για τους χαμένους, παππού. Τέλος πάντων, κερδίζει όποιος έχει τα περισσότερα γλυκά.
Τα έχεις σκεφτεί όλα πολύ καλά. Το έχω ξανακάνει. Όσο καλύτερη είναι η στολή, τόσο περισσότερα τα γλυκά. Και όλοι αγαπούν τις πριγκίπισσες. Εμφάνισα μάλιστα και φωτογραφίες για αυτόγραφα για όλους τους θαυμαστές μου. Χρόνια πολλά! Πω, Χάλεϊ, τι υπέροχη στολή. Αυτό θα πάει ο πράγμα. Συνδύασα κάτι ρουχαλάκια. Θέλετε μια φωτογραφία? Φυσικά, μικρέ μου, έχεις την πιο πετυχημένη μεταμφίεση της βραδιάς. Μοιάζει με σοφογερό Κινέζο. Βασικά, εγώ... Ωραίες στολές. Αου, κρίμα που μια από σας έπρεπε να είναι στο πίσω μέρος. Μάλλον έχασες το νόμισμα, Θα ντύσουμε φαντάσματα. Κανείς δεν θα έχει καλύτερη στολή. Έτσι είπες. Εσύ είσαι ηλεκτρονικό παιχνίδι. Θα γίνω και τελείως εσύ, γλυκιά μου. Μικρέ, αυτός ο καλικάτζαρος έσπασε μια οθόνη πλάσμα και έναν σωλήνα. Ηρέμησε, φου. Δεν μπορείς να φτιάξεις ομελέτα χωρίς να σπάσεις μερικές τηλεοράσεις. Τουλάχιστον για να κάνεις μια τηλεοπτική ομελέτα. Η Τρίξη, νόμιζα πως θα σχολιάσω με το οικοσύστημα. Για κοίτα, έστησα τα ηχεία έτσι για καλύτερο ήχο. Θέλεις να το εγκαινιάσεις? Μικρέ, από ό,τι βλέπω έχουμε χάσει λίγο τον έλεγχο. Τι γίνεται εδώ, Φιντόγκ? Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια σχέση μεταξύ μαγικών πλασμάτων και ανθρώπων, εντάξει? Α, σε παρακαλώ. Απλά θέλεις να κοκορευτείς με τη μεταμόρφωσή σου. Άκουσέ με, δεν πρόκειται για κοκόρεμα. Έλα, θα σε βοηθήσω εγώ. Μην ανησυχείς, φου. Εντάξει, τίποτα άλλο δεν θα σπάσει. Δίνω το λόγο μου γι' αυτό. Ορκίζομαι. Ωραία. Μπορεί οι άνθρωποι να μην εντυπωσιάζονται με τις πριγκίπισσες πια, αλλά ούτε με τις δράκο πριγκίπισσες πια. Καταπληκτικό! Ευχαριστώ. Ξέρεις, μιλούσα σε αυτόν τον σοφοκινέζο. Έχεις δίκιο, Χάλεϊ. Όσο καλύτερες είναι οι στολές, τόσο περισσότερα τα γλυκά. Είμαι σίγουρος ότι ο κύριος Λόγκ έχει το μαθητή του σε πλήρη έλεγχο. Να είμαστε. Πάντα έβρισκα ιδιαίτερα ενδιαφέρον να επισκέπτομαι τα μέρη που εκπαιδεύονται οι δράκοι. Δεν έχω ξαναφάει τόση ζάχαρη σε όλη μου τη ζωή. Εγώ τελείωσα πια με το φαγητό. Κρίμα, το φαγητό δεν έφτασε ποτέ. Μπορεί και είναι κανείς ζαχαρωτά. Μήπως κάναμε λάθος? Όχι, είμαι σίγουρη πως ο δράκος είναι πίσω από όλα αυτά. Πάτη είναι πάρα πολύ βαρύτο. Αχ, πες μου ότι αυτός ο βλάκας σταμάτησε να με κοιτάει. Είναι κατάσχημος. Αυτές οι τάμενες τύπισσες είναι φοβερές. Ούτε τα καλώδια δεν φαίνονται. Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Αυτό είναι το καλό μου χέρι. Αρχίζω και ξανασκέφτομαι το θέμα του πάρτι. Μαζεύεις μαγικά πλάσματα και το μόνο που καταφέρνεις είναι η καταστροφή. Αφού σε όλα τα πάρτι κάτι σπάει. Φυσικά. Νομίζω πως πρέπει να δυναμώσω τη μουσική. Πάνω της. Εντάξει, τα πράγματα έχουν ξεφύγει λίγο. Αλλά για κοίτα, οι γοργόνες κάνουν παρέα με τα φυτά. Οι δράκοι με τις μαζορέτες. Τα φρικιά με τους καλικάντσαρους. Δεν βλέπεις, τα μαγικά πλάσματα κρύβονται όλο το χρόνο. Απλά ήθελα να νιώσουν ελεύθεροι για μια νύχτα. Χρόνια πολλά. Ω, καταπληκτικό. Μικρή μου, αυτή η στολή είναι φοβερή. Μπράβο, ζήτω. Η νίκη δεν είναι το πανηγονί, αλλά σίγουρα σημαίνει πάρα πολλά. Δεν νομίζω πως ο μικρός είναι εδώ. Μάλλον δεν έχουμε τη σωστή διεύθυνση. Και να κρατήσετε τον Τζέι. Hey DJ, είμαστε έτοιμοι, πάμε λοιπόν. Πανέτοιμοι.
Σταμάτα πατατόφατσα, θέλουμε να ακούσουμε μουσική. Μην είσαι κακός. Κυρίες και κύριοι, καλικάτζαροι, νεράιδες, σας παρουσιάζω τον Τζέι! Στις αποκριές, στις αποκριές. Στις αποκριές, στις αποκριές. Στις αποκριές με hip-hop γιο. Θα είναι φοβερό μα και τρομερό. Θα γίνει γιο ένας χαλασμός. Θα γίνει τι, ο χαλασμός. Θα είναι σας λέω όλα μαγικά. Θα γίνει τι, Ο χαλασμός. θα γίνει τι, Ο χαλασμός. ναι, ακριβώς. Φοβερές στολές. Μοιάζεται με το Συμβούλιο των Δράκων. Ήρθαμε για μια επιθεώρηση έκπληξη και έχουμε μείνει έκπληκτοι. Κοιτάξτε, να σας εξηγήσω, ένα λεπτό, όχι! Τόσα χρόνια στο Συμβούλιο δεν έχω ξαναδεί ποτέ μου τέτοια απαράδεκτη συμπεριφορά. Πίστευα τόσο πολύ σε σένα, Δράκη. Μα ένα πάρτι είναι, όλο προπονούμε. Έπρεπε να χαλαρώσω λίγο κι εγώ. Σαν δράκος έχεις υποχρέωση να συμπεριφέρεσαι σαν φύλακας και πρωταθλητής. Δεν υπάρχει περιθώριο για χαλάρωση. Όχι, ακούστε, συγγνώμη, απλά να... Εγώ λυπάμαι, Δράκελόγκ. Φίλε, εξαφάνισαν τη στολή του. Δεν είμαστε χειρότεροι πια. Ναι, ακόμα είστε. Αυτό το κόλπο είναι καταπληκτικό. Αυτό το κόλπο ήταν οι δυνάμεις του κυρίου Λόγκ που αφαιρέθηκαν από την ψυχή του. Εσείς καταστρέψατε το πάρτι. Τι, μα δεν μπορείτε. Λυπούμεθα κύριε Λόγκ, αλλά δεν μας αφήνετε άλλη επιλογή. Οι δυνάμεις σας αφαιρέθηκαν μέχρι νεοτέρας. Τζέικ Λόγκ, εσύ και ο δάσκαλος. Ο γερός. Στήθεστε από εδώ και στο εξής σε διαθεσιμότητα. Και πάλι λυπόμαστε. Εγώ πάλι δεν λυπάμαι. Νομίζω πως κάτι χάσαμε εδώ. Βουτιά στο πάντσε, hey! Δεν έπρεπε να κάνω αυτό το πάρτι. Έπρεπε να σε είχα σταματήσει. Αλλά παρασύρθηκα κι εγώ. Δεν φταίς εσύ φου, εγώ τα έκανα θάλασσα. Πρέπει να φύγω. Δεν ήταν ποτέ ένας από εμάς. Μη λυπάστε. Είχε τρομερές ικανότητες, Τσάνγκ. Βασικά ανησυχώ λίγο που δεν κατόρθωσες να δεις τίποτε καλό σε... Άχω. Ελευθερώστε μας! Να σας ελευθερώσουμε. Πέρα από αυτό, εσείς είστε οι καλεσμένοι της απόψινής βραδιάς. Καλεσμένοι, ξέρετε. Απόψε, το κορίτσι μου θα περάσει επιτέλους στις εξετάσεις για να γίνει και επίσημα μέλος μας. Σκοτώνοντας τον πρώτο δράκο. Ο Χάτσμαν. Δράκος. Όχι, ένα λεπτό. Ω Θεέ μου. Το κορίτσι ήταν άλλος, αλήθεια. Μόλις χειρουργήθηκε για να μοιάζει με καλικάντζαρο. Το έγραψα εγώ. Όχι, σιγά μην το πίστευα. Hey! Κοίτα, ωραία περιτράκος. Ο δράκος. Χωρίς να είναι όμως ο δράκος πια. Τι πλάκα. Κορίτσια, θέλω να με πετάξετε κάπου. Παρέτο. Ποιος νοιάζεται, είναι γλύκας. Ευχαριστώ. Ακολουθήστε αυτό το όχημα. Πάμε. Χρόνια πολλά. Είστε καταπληκτικοί και εσείς κύριε, είστε φοβερός. Τέρμα τα μήλα. Δώστε γλυκά. Ποιος να μου το έλεγε πως το μόνο που θα χρειαζόμουν είναι 2 βαμβάκια και ένα πεπόνι. Ναι, χαίρομαι πολύ που επιτέλους παίρνεις όλα αυτά τα γλυκά. Α, κοιτάξτε πόσα γλυκά έχουν. Είναι θαύμα. Έχουμε πρόβλημα, παιδιά. Το Συμβούλιο αφαίρεσε από τον Τζέικ τις δυνάμεις του. Έχουν γεμίσει όλα με γλάσο και η στολή της Τρίξη χάλασε. Τι θα κάνουμε? Πρέπει να βρούμε μία λύση. Προσπαθώ. Αυτό το πράγμα δεν λειτουργεί. Δεν εννοούσα αυτό.
Ακούστε μας! Αν δεν ήταν ο Τζέικ, δεν θα είχατε πού να πάτε απόψε. Και τώρα θέλει τη βοήθειά μας. Τη βοήθειά μας? Μπα, δεν νομίζω. Εγώ φεύγω. Εμένα οι αγενείς καλεσμένοι με νευριάζουν. Γεια σου, ωραία ουρά. Χρειάζομαι καθαρό αέρα. Τι λες, να καθαρίσουμε πρωτού επιστρέψει ο γέρος. Και αν δεν θέλετε να το κάνετε για μένα, κάντε το για τον Τζέικ. Ρίτσι, Σπατ, χώρα για λάντζα. Γιατί σταματάτε? Πηγαίνουν στο νεκροταφείο. Σήμερα είναι των ευχαριστειών. Τι παλιωμοδίτικο. Παλιό έθιμο τουλάχιστον μιας πενταετίας. Έτσι είσαι εσύ. Όχι, εσύ είσαι. Α, όχι παιδιά. Ακόμα εδώ είσαι εσύ. Αχα, αυτό έλεγα. Ότι δεν έχω τις δυνάμεις μου δεν σημαίνει πως δεν έχω ικανότητες. Τέλος πάντων. Συγχαρητήρια μέλη του Συμβουλίου. Δύο από εσάς θα είστε οι πρώτοι που θα παρακολουθήσετε το αρχαίο τελετουργικό της φυλής μας. Το κορίτσι μας θα εισαχθεί και επίσημα στην κοινωνία μας. Δυστυχώς ένας από εσάς δεν θα ζήσει για να το απολαύσει. Αυτό θα το πληρώσεις ακριβά, Χάτσμαν. Θα σε κυνηγήσει όλο το Συμβούλιο γι' αυτό. Το ελπίζω. Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να σας ξετρυπώσει κανείς. Θυμώστε τους. Με ενοχλεί η φλιαρία τους. Αυτοί οι δράκοι χρειάζονται έναν δράκο. Α, παππού! Πρέπει ο Χάτσμαν... Άκου, κάναμε ένα πάρτι και είχαμε σαχαρωτά και εμφανίστηκε το Συμβούλιο των Δράκων και ο Χάτσμαν τους απήγαγε και θα τους σκοτώσει. Είναι σοβαρό παππού, έλα, είναι σοβαρό. Έλα! Έλα, ηρέμησε. Είναι η μέρα των ευχαριστειών. Α! Μα τι, γιατί ντύθηκες τον παππού μου? Άλλοι τα κάνουν. Είναι η πιο δημοφιλή στολή. Πρέπει να βρω τον παππού. Μάλλον χρειάζεσαι ξεκούραση αυτές οι μέρες. Είναι για πάρτι μόνο. Αυτό είναι. Ώρα για πάρτι. Η σοφία, τέλος. Είναι η ικανότητα των νέων. Μα γιατί το είπα αυτό? Γεια σας. Ελάτε, θέλω να δω την αντανάκλασή μου στο πάτωμα. Αχ, δεν φαίνομαι πολύ καλός από αυτή την πλευρά. Τι είναι αυτό? Εμφού, φίλε μου, τι συμβαίνει εδώ? Νόμιζα πως διασκεδάζαμε. Μήπως έφαγες κανένα γλυκό και σε πείραξε? Δεν έχω δυνάμεις, αλλά αυτό το πάρτι είναι γεμάτο ζωή. Έτσι ξεκινά το αρχαίο ρητό μας. Έλα πες μου, διάλεξες τη λία σου. Ναι. Να την. Άριστη επιλογή. Ορκίζεσαι πίστη και υπακοή στη φυλή μας. Μάλιστα. Μικρή μου, μπορείς να ξεκινήσεις να ζεις σαν πραγματικό Μουσική, μέλος. μουσική! Φρόσπορμα! Το οικοσύστημά μας είναι τέλειο! Μαθή! Αποκριές μοναδικές. Ένας άσος στο μανίκι, θες δεν θες. Πιστεύω πως θα πρέπει, τη μέρα αυτή σου λέω, χικούμνα τους, διώξε πια τους καημούς, σου λέω. Θα γίνει γιο, ένας χαλασμός. Θα γίνει τι? Ο χαλασμός. Θα γίνει τι? Ο χαλασμός. Τσακαρωτά! Τσακαρωτά! Αρκετά! Πιάστε τους! Το μόνο που θα καταφέρεις είναι να χάσεις! Υποχώρηση! Φίλε, δεν ξέρω τι έκανε ο Τζέικ, αλλά αυτό το στοιχειωμένο σπίτι είναι καταπληκτικό. Πρόσεχε! Ουάου, αυτό τρυπάει! Ευχαριστώ, Τζέικ. Ό,τι και να έκανες, μας έσωσες. Καλό, Ενώ μπορεί να με τιμωρήσατε για το πάρτι, αλλά να μας έσωσε τη ζωή όλων μας. Αυτό το παιδί έχει τόσα χαρίσματα και ανθρώπινα και του δράκου. Παρτάκιας και προστάτης, όλο το πακέτο. Σύμβουλοι, δεν πιστεύω να σκέφτεστε να τον συγχωρήσετε. Δεν το σκεφτόμαστε.
Θα το κάνουμε. Μα η έλλειψη πειθαρχίας. Είναι αυτό που μας έσωσε από τα δόντια του Huntsman. Καλώς ήρθες και πάλι, Αμερικάνικε δράκε. Ευχαριστώ. Είναι ένας καλός λόγος για πάρτι. Ναι! DJ! Ώρα για μουσική! Πάμε! Λοιπόν, Foodog, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα στον παππού, έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω. Το πρόβλημα ήταν σοβαρό και εγώ με τον παππού σου είμαστε φίλοι εδώ και πολλά χρόνια. Μικρέ, δεν νομίζω ότι πρέπει να του πούμε τίποτα ποτέ πια. Τι λες, γλυκιά μου, θα περάσεις μετά από το σπίτι μου, 103, 104. Καλή, πήγαινε να δεις. Πάω. Δεν ήταν κανείς έξω. 105, 106, 107. Κέρδισα. Όντως, κέρδισες. Φυσικά και κέρδισες. Πήραν μέρος οι ηθοποιοί Κατερίνα Κύρκης, Μαρία Ζιβού, Τάσος Κωστής, Σταύρος Μαυλίδης, Χρήστος Ιδιώτης. Σκηνοθετική επιμέλεια Ανδρέας Πατήρης.